Αφιέρωμα σεξ. Όλα ξεκινούν από το καμάκι. Να, ένας παραδοσιακός τρόπος καμακιού. Εμπνευσμένος βέβαια από την αξέχαστη Γεωργία Βασιλιάδου. Το μόνο που πρέπει να προσέχετε είναι να μην πετυχαίνετε το υποψήφιο θύμα. Ένας άλλος τρόπος τώρα, αυτή τη φορά εμπνευσμένος από τον Κόναν το Βάρβαρο. Είστε γομάρι, είστε δυνατός. Μα τότε χρησιμοποιήστε την πειθό αλλά και την δύναμη των επιχειρημάτων σας. Κάντε την να νιώσει πως αν αντισταθεί, αυτή θα χάσει και όχι εσείς. Προσοχή μόνο, μη τυχόν αποδειχτεί πιο βαριά η αντίστασή της από ό,τι την περιμένατε. Ένα άλλο στυλ καμακιού με μεγάλα αποτελέσματα για τους τραγικά άσχημους. Αποκαλύψτε εντελώς ευνηδιαστικά την πιο άσχημη πλευρά του εαυτού σας. Το θύμα λιποθυμάει στην αγκαλιά σας, την παίρνετε και φεύγετε. Το επόμενο βήμα, προτινόμενες νέες στάσεις. Το σεξ απαιτεί φαντασία. Η πρώτη νέα στάση που σας προτείνουμε είναι εμπνευσμένη από τον μοναδικό Λεπά και το άσμα του «Κάνω μαζί σου έρωτα» με τηλεπάθεια. Όπως διαπιστώνετε και εσείς, τα αποτελέσματα είναι θεαματικά. Ένας εξίσου μεγάλος άντρας είναι η έμπνευσή μας για την επόμενη δεύτερη και τελευταία νέα στάση. Σας παρουσιάζουμε το Κωστοπουλάτο, ο περιοδικός έρωτας. Και τη φιλοσοφία δεν μετράει το να το κάνεις, όσο το να σε βλέπουν να το κάνεις. Το τελικό στάδιο, είδη οργασμού. Ο δημόσιος υπάλληλος ακόμα και στο σεξ κρατάει ακέραιο τον χαρακτήρα του. Κατά τη διάρκεια του οργασμού, κραυγές όπως «Θα σου κάνω μια δήλωση του νόμου 105 να με θυμάσαι», «Θα σου βάλω μια σφραγίδα και τελείωσες», «Πω, τι πενθήμερο είναι αυτό», ολοκληρώνουν με τον καλύτερο τρόπο την ερωτική πράξη. Ο πιο έντονος όμως τρόπος οργασμού είναι αυτός του χούλιγκαν. Από πού θα φύγεις, από πού θα φύγεις, κι άλλο, κι άλλο. Πολλές, γι' αυτό και δεν μιλάς, πολλές, γι' αυτό και δεν μιλάς.